Να πούμε 3 τραγούδια κορίτσια και μετά θα χορέψουμε όλοι μαζί. Και μετά θα χορέψουμε όλοι μαζί. 3 τραγουδάκια να πω. Είστε από την Ελλάδα, από εδώ είστε? Ελλάδα. No. Από τα Τρίκαλα είστε από το χωριό του Πλαγιά? Ναι, μετά να πω 3 τραγούδια. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Να πω 2 τραγούδια ακόμα ρε παιδιά και μετά χορεύσουμε γαμώτο. Για πάμε και τ' άλλο το καινούριο. Κι εγώ με κελιώνω, για σένα μ' αραζώνω, για σένα μ' αραζώνω, ετούτη τη βελαδιά. Κι εγώ με κελιώνω, για σένα μ' αραζώνω, για σένα μ' αραζώνω, αγάπη μου γλυκιά. Ένα λαψίδι και λαβάδες και 4 γυριά. Δεν βγαίνεις να σε δω. Γελώ για να σου πω. Πλαγιά κάτσε εκεί. Ανέβασα εδώ τις κοπέλες. Έτοιμα Νίκη γερό. Πάνω. Το ζήτα ήταρο 10.46 εμποδίζει. 10.46 βγάλτε στον δρόμο και έλα μέσα πάλι. Έλα παιδιά πάμε. Έλα Ζεντά. Πατρικό.